Πολύ καλησπέρα σας από την συμπρωτεύουσα. Σήμερα το πρόγραμμα έχει ένα έτσι λίγο διαφορετικό βιντεάκι. Κατεβήκαμε μια βραδινή βόλτα, ωρεκά με τα μεσονύχτια, για να απολαύσουμε λίγο το στολισμένο κέντρο της πόλης και να μπούμε έτσι για τα καλά στο εορταστικό κλίμα. Αισθάνομαι πως φέτος γενικά έχουν κάνει μια πολύ καλή προσπάθεια γενικότερα σε όλη την πόλη να είναι κάπως πιο όμορφα στολισμένη. Ή εδώ στη Τσιμισκή αυτά που έχουν κρεμάσει από πάνω είναι αρκετά όμορφα. Πάμε να δούμε και λίγο πάνω Εγνατία τι γίνεται. Ρόζερ όμως και αυτός. Σήμερα επίσης δοκιμάζουμε μια νέα κάμερα. Εδώ στο τιμόνι έχουμε μια καινούργια 360 κάμερα. Γενικότερα τα βραδινά πλάνα θα είναι πολύ challenging για όλες τις κάμερες, αλλά νομίζω πως θα κάνουν αρκετά τίμια δουλειά. Από όσο θυμάμαι και εδώ πάνω στην Αριστοτέλους υπάρχει ένα χριστουγεννιάτικο χωριό, το οποίο από ό,τι βλέπω, εντάξει, τα περισσότερα πράγματα έχουν κλείσει τώρα, είμαστε και πολύ αργά. Θεσσαλονίκη, Sweet City. Nice. Πάμε να δούμε εδώ και λίγο την Αγία Σοφία, η οποία συνήθως είναι αρκετά όμορφη και το σπιτάκι αυτό είναι πάντα όμορφο και αυτός ο φιόγκος εκεί ειδικά το αναδεικνύει αρκετά. Όμορφα είναι και εδώ. Και τι ώρα που είναι ήσυχα. That's nice. Να δούμε τι γίνεται και εδώ στην Ερμού, που φαίνεται όμορφη με τα δεντράκια στολισμένη. Η πόλη πάντως για Σάββατο βράδυ κρατάει χαρακτήρα. Δεν είναι και πολύ έξαλτα πράγματα ακόμη. Ο καιρός έχει αρχίσει σιγά σιγά να σφίγγει. Από εβδομάδα περιμένουμε τον καλό χειμώνα, μαζί με τα πρώτα καλά χιόνια να όλα πάνε καλά. Εδώ στα Λουδάδικα πίσω σκοτάδι. Αν δεν έχετε βρεθεί ποτέ Θεσσαλονίκη παραμονή Χριστουγέννων και ειδικά παραμονή Πρωτοχρονιάς εδώ πέρα, είναι πραγματικά μια συγκλονιστική εμπειρία το να το ζήσετε αυτό, να δείτε τι γίνεται εδώ. Θα ήθελα έτσι να κάνω έναν γρήγορο απολογισμό της χρονιάς, η οποία σε γενικές γραμμές ήταν μια όμορφη χρονιά. Εμένα τα πράγματα που μου άρεσε πάρα πολύ που έγινε ήταν η δημιουργία αυτού του καναλιού. Ήταν κάτι που το ήθελα να το κάνω πολύ καιρό και απλά ήρθαν κάποιες συγκυρίες και απλά αποφάσισα ότι ήταν η ώρα να γίνει τώρα αυτό το κανάλι. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Ευχαριστώ όλους όσους το έχετε στηρίξει μέχρι στιγμής από την πολύ αρχή του. Και η αλήθεια είναι πως είμαστε ακόμη στην πολύ αρχή, έχουμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα ακόμη. Τώρα ξεκινάμε, βρίσκουμε τα πατήματά μας και έχουμε να εξελιχθούμε πολύ γενικά σε αυτό το θέμα. Γεροί να είμαστε εννοείται. Baby, it's cold. Χαμός στα μαγαζάκια εδώ. Όμορφο φέτος αυτό το κομμάτι της Αριστοτέλους. Εδώ μέσα συνήθως έχει κάτι όμορφα μαγαζάκια, τα οποία στολίζουν ωραία. Συμπαθητικά και εδώ. Εντάξει, ξέχασα να αναφέρω που μάλλον το έχετε δει ήδη, ότι κυκλοφορώ με αυτό το σκουφάκι ο Βασίλης στο κράνος μου, το οποίο γενικά είναι πάρα πολύ αστείο γιατί είναι ο πιο παλάκια. Είναι ο πιο απλός, ανώδυνος και εύκολος τρόπος να κάνει τους ανθρώπους να χαμογελάνε αυτές τις μέρες. Και έχει πάρα πολύ πλάκα αυτό γενικά, το πως οι άνθρωποι χαίρονται όταν σε βλέπω τέλος πάντων με κάτι τέτοιο. Και τέτοιες μέρες γενικά είναι όμορφο έτσι να μοιράζουμε χαμόγελα, να μοιράζουμε λίγο αγάπη. Νομίζω ήρθε η ώρα να σηκώσουμε τον τρονάκι και στην Αριστοτέλους. Ναι. Αυτός είναι ο στόχος για τώρα. Hello. Πάμε εδώ.
Όπως ίσως επίσης να έχετε καταλάβει, τώρα όσο χειμωνιάζει για τα καλά, τα μοτοσυκλετιστικά βίντεο θα εκλείψουν προσωρινά από το κανάλι. Θα κάνουμε μια στροφή προς πιο χειμερινές καταστάσεις. Περιμένουμε τα πρώτα χιόνια να ξεκινήσουμε να πάρουμε τα βουνά για τα καλά. Οπότε το περιεχόμενο πλέον θα είναι λίγο πιο χιονοδρομικό. Μια επίσης μεγάλη μου αγάπη, όπως είναι η μοτοσυκλέτα, όπως είναι το τρέξιμο, όπως είναι και άλλα πράγματα. Μία από αυτές είναι το snowboard. Οπότε θα έχουμε σίγουρα και τέτοια βίντεο από είτε μονοήμερες εξερευνήσεις, είτε ταξίδια εντός Ελλάδας, είτε εκτός. Βγάζουμε ωραία γούστα πάνω στα βουνά γενικά. Οπότε είναι κάτι που θα ήθελα να μοιραστώ γενικά, σαν εμπειρία. Τώρα, αν όλα πάνε καλά, όπως δείχνουν τα πράγματα, ενδεχομένως να καταφέρουμε να σερφάρουμε και πριν τον νέο χρόνο, πριν δηλαδή μπει το 26. Διαφορετικά, στο χειρότερο σενάριο όλων, θα καταφέρουμε να σερφάρουμε με το που μπει το 26. Αλλά είμαι αισιόδοξος ότι κάτι θα καταφέρουμε να κάνουμε εκεί λίγο πριν αλλάξει ο χρόνος, γιατί από παραμονές Χριστουγέννων δίνει έτσι τα πρώτα χιονάκια να πέφτουν για τα καλά. Οπότε ελπίζουμε να πάνε όλα καλά και να καταφέρουμε να τσουλήσουμε. Οπότε, αν όλα πάνε πάρα πολύ καλά, θα δείτε βίντεο με χιονοδρομία πριν το 26. Αν όλα πάνε απλά καλά, θα δείτε βίντεο με το κουμπί το νέο έτος. Και αν όλα πάνε χάλια, που δεν νομίζω να πάνε τόσο χάλια, θα αργήσετε να δείτε βίντεο. Αλλά πιστεύω ότι θα είμαστε αισιόδοξοι και όλα θα πάνε όπως πρέπει. Και το επόμενο βίντεο λοιπόν που θα δείτε δεν θα είναι έτσι σκοτεινό και δεν θα έχει ούτε μηχανή, ούτε οδήγηση, ούτε τέτοια φώτα. Ελπίζω να μπορώ να κάνω έτσι ένα full transition και να είναι όλα άσπρα και φωτεινά. Αυτό είναι το όνειρο των εορτών. Αυτά γενικά από μένα, δεν ήθελα να σας κουράσω παραπάνω. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους σας καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές, με το καλό να σας μπει ο νέος χρόνος, να περάσετε όμορφα με τους δικούς ανθρώπους, τις οικογένειές σας, τους φίλους σας. Θα ευχηθώ το κλισέ, αλλά το κλισέ εν τέλει είναι και το πιο σημαντικό όλων. Υγεία πάνω απ' όλα. Υγεία, ευτυχία, χαρά και ό,τι άλλο θέλετε. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα σε νέες περιπέτειες αυτή τη φορά. Μέχρι τότε το νου σας, να προσέχετε, να περνάτε όμορφα. Καλό είναι μέσα στις γιορτές να πιείτε, αλλά όταν πιείτε να μην οδηγήσετε, και για σας και για τους υπόλοιπους γύρω σας. Και εμείς θα ξαναπούμε σύντομα. Γεια χαρά!